Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός ελθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Αμήν. Την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει, όσο μπορέσαμε βέβαια, αναφορικά με την προσευχή του Αγίου Εφραίμ του Σύρου, την οποία ιδιαίτερα την Αγία και Μεγάλη Τεσσαρακοστή τη λέμε συχνά στις ακολουθίες της Εκκλησίας μας, κάνοντες και γονικλησίες όπως το τυπικό της Εκκλησίας προβλέπει. Και είναι μια προσευχή πάρα πολύ περιεκτική, γραμμένη βέβαια όπως όλες οι προσευχές της Εκκλησίας από ένα μεγάλο Άγιο, τον Άγιο Εφραίμ τον Σύρο, αλλά και επειδή είναι περιεκτική προσευχή, έχει πολλά βαθιά νοήματα, γι' αυτό και οι πατέρες την έβαλαν και να λέγεται πολλές φορές μέσα στην νυχθήμερον ακολουθία της Αγίας της Σαρακοστής, γιατί όλα αυτά τα οποία λέγει μας ενδιαφέρουν άμεσα. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για το πνεύμα αργίας. Είπαμε γιατί λέγεται πνεύμα και όχι απλώς αργία. Και σήμερα θα μιλήσουμε για το επόμενο που λέγεται περιέργεια. Πνεύμα αργίας, περιέργειας. Αλλά ο πατερτήχο μου είπε να τα πω γρήγορα για να μην καθυστερήσουμε. Και διότι διαμαρτυρήθηκε ότι μόνο την αργία είπαμε την άλλη φορά. Θέλει να τα μάθει όλα από την πρώτη ημέρα φαίνεται. Λοιπόν, όμως αφήσαμε κάτι πίσω την προηγούμενη φορά. Είχαμε πει ότι περιγράψαμε όσο μπορέσαμε τι σημαίνει αυτή η αργία και πώς όταν καταλάβει το πνεύμα της αργίας έναν άνθρωπο αυτή η ακιδεία, αυτή η αθυμία, αυτή η ψυχική νέκρωση όταν καταλάβει τον άνθρωπο πώς θεραπεύεται όταν ο άνθρωπος έχει τέλος πάντων έστω και μια σπίθα θέλησης, έστω και μόνο ας πούμε να θέλει, μπορεί να μην μπορεί να κάνει τίποτα αλλά θέλει, ζητά η ψυχή του, ζητά. Τι γίνεται όμως όταν ο άνθρωπος δεν θέλει, δηλαδή ή τουλάχιστον δεν ξέρει αν θέλει, γιατί συμβαίνει και αυτό. Ρωτάς τον άλλο άνθρωπο θέλεις και λέει δεν ξέρω, δεν ξέρω. Και είναι σύνηθες αυτό το φαινόμενο σε ανθρώπους όπου έχουν αυτό το πνεύμα της αργίας, της ακιδείας αυτής της νέκρωσης, να μην ξέρουν ούτε αν θέλουν, ούτε αν δεν θέλουν. Είναι νεκρά όλα μέσα τους. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις πράγματι ο ίδιος ο άνθρωπος νομίζω δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Τουλάχιστον ας φροντίσει να μην κάνει αρνητικά πράγματα, να μην αμαρτάνει. Αφού δεν μπορεί να κάνει κάτι καλό, τουλάχιστον ας μην αμαρτάνει. Για να μην χτίζει τύχη ενώπιον μπροστά του που εμποδίζουν τη χάρη του Θεού. Επειδή όμως η ψυχή μας, η καρδιά μας έχει δική της φωνή και δικών της τρόπων με τον οποίο μιλάμε με τον Θεό και διαλέγεται με τον Θεό και πολλές φορές η ψυχή μας η ίδια βοά προς Κύριον και ζητά βοήθεια, έστω και αν η διάνοια μας δεν το συλλαμβάνει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και ο Θεός λέγεται καρδιογνώστης και ακούει το τι του λέει η καρδιά μας, όχι τι λέει το μυαλό μας. Το μυαλό μας πολλές φορές μπορεί να αντιτίθεται και τρόπονται να μην θέλει ας πούμε να κάνει ο Θεός το θέλημά του, αλλά η καρδιά μας ζητά τον Θεό. Το μυαλό μας μπορεί να είναι σκοτισμένο, μπορεί να κάνει πράγματα λάθη, όπως παραδείγματος χάρη ο Απόστολος Παύλος. Εδίωκε την Εκκλησία, διότι με το μυαλό του επίστευε ότι καλά έκαμνε. Η καρδιά του όμως ήταν αγαθή, ήταν ευθύ ενώπιον του Θεού και έτσι ο Θεός δεν τον αδίκησε, δεν τον άφησε να είναι μέσα στην πλάνη, παρόλο που το μυαλό του ήταν πλανεμένο, ήταν σκοτισμένος ο νους του και δεν καταλάβαινε ότι το Ευαγγέλιο είναι το φως του αληθινών και ο Χριστός είναι ο Θεός και σωτήρας του κόσμου, γι' αυτό και τον εδίωκε,
αλλά η καρδιά του όμως ζητούσε τον Θεό, αναζητούσε τον Θεό. Και έτσι ο Θεός άκουσε την καρδιά του, παρέβλεψε την διάνοιά του και άκουσε τη φωνή της καρδίας του. Αυτό είναι πολύ θαρρυντικό, γιατί αυτό συμβαίνει σχεδόν σε όλους μας. Όλοι μας, αν στραφούμε στον εαυτό μας, θα δούμε πόσες φορές τον Θεό τον αρνηθήκαμε και τον θέλησαμε να τον απομακρύνουμε από κοντά μας, και με τα έργα μας και με τα λόγια μας και με τις αποφάσεις μας. Αλλά ο Θεός παρέβλεψε τις ανοησίες του μυαλού μας και είδε αυτό που η καρδιά μας έχει ανάγκη. Επειδή όμως δεν ξέρουμε τι γίνεται μέσα στο βάθος της καρδίας του ανθρώπου, που ούτε και ο άνθρωπος πολλές φορές δεν ξέρει, μόνο ο Θεός ξέρει τι γίνεται στην καρδία του ανθρώπου, γι' αυτό έχουμε πάντοτε ελπίδα εις τον καρδιογνώστη Θεόν. Αλλά κι αν ακόμα πούμε ότι ένας άνθρωπος είναι και η καρδιά του νεκρή, τι γίνεται αυτός ο άνθρωπος? Είπαμε ότι μέσα στο νοσοκομείο της Εκκλησίας ελπίδα να έχουν και τα πτώματα. Έτσι, υπάρχουν οι άρρωστοι, υπάρχουν αυτοί που είναι στην εντατική παρακολούθηση, υπάρχουν αυτοί που είναι, ξέρω, τιμοθάνατοι, υπάρχουν νοσοκόμοι, γιατροί, όλοι αυτοί. Υπάρχουν και τα πτώματα στο νεκροτομείο. Η διαφορά του νοσοκομείου της Εκκλησίας από το κοσμικό νοσοκομείο είναι ότι και τα πτώματα έχουν ελπίδα ζωής. Γιατί ο Θεός, ο Χριστός, είναι ζωοδότης, δίδει ζωή και στους νεκρούς ακόμα. Έτσι και ένας νεκρός και σε σιπός και οδοδός που μυρίζει και βρωμεί και σάπισε και έλειωσε, να πούμε, μέσα στην αποσύνθεση της νέκρας, και αυτός ακόμα έχει ελπίδα. Γι' αυτό ποτέ ο άνθρωπος δεν πρέπει να απελπίζεται. Ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση, ό,τι και αν έχεις, ό,τι και αν έχεις κάνει, σε όση δυσκολία, παθών και αμαρτίας και αν έχεις δουλωθεί, δεν πρέπει να χάσεις την ελπίδα σου. Δεν είναι δυνατόν ο Θεός να βρεθεί σε δύσκολη θέση. Δεν είναι δυνατόν ο Θεός να βρεθεί σε αδιέξοδο και να πει ο Θεός ότι με αυτόν τον άνθρωπο εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Όπως λέμε εμείς καμιά φορά, δυστυχώς αδερφέ μου, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Τι να σου κάνω? Μακάρι να είμαι Θεός να σε βοηθούσε. Αλλά επειδή δεν είμαι Θεός, ούτε και έχω δυνάμεις υπεράνθρωπες, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Εμείς το λέμε. Ο Θεός δεν το λέει αυτό το πράγμα, γιατί δεν υπάρχει για τον Θεό καμιά δυσκολία, κανέναν αδιέξοδο, καμιά αμαρτία δεν μπορεί να νικήσει την εσπλαχνία και την αγάπη και την θυσία του Χριστού, το αίμα του Χριστού επί του Σταυρού. Αλίμονο εάν πούμε ότι αυτό το πάθος, αυτή η αμαρτία, έστω και αν έχει επιτελεστεί στην εκατομμυριωστή φορά, να πούμε, δεν μπορεί ο Θεός να ενεργήσει. Ο Θεός μπορεί τα πάντα. Δεν θέλει όμως όταν ο άνθρωπος δεν θέλει. Όχι πως δεν μπορεί, και εκεί μπορεί. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν μπορεί ο Θεός να μας σώσει όταν εμείς δεν θέλουμε. Μπορεί. Μπορεί να καταργήσει την ελευθερία μας. Δεν θέλει όμως να καταργήσει την ελευθερία. Έτσι λοιπόν και τα πτώματα, εμείς τα πτώματα, έχουμε ελπίδα, ελπίδα ζωής. Αλλά να μου πεις, αφού είμαστε πτώματα, πώς μπορούμε να μιλήσουμε στον Θεό? Είπαμε προηγουμένως ότι η καρδιά μας έχει τρόπο που στέλνει στον Θεό μηνύματα, αλλά ας πούμε ότι δεν γίνεται τίποτε. Εδώ σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να βοηθήσει πράγματι οι προσευχές των άλλων ανθρώπων. Προσευχές της Εκκλησίας, προσευχές Αγίων Ανδρών, προσευχές των γονέων, των αδελφών, των φίλων ή ονδήποτε ανθρώπων. Και εδώ μπορεί πράγματι οι προσευχές μας να ενεργήσουν την Ανάσταση άλλων ανθρώπων κατά έναν μυστικό τρόπο. Πώς? Αναδέχεται ο άνθρωπος την κατάσταση την πνευματική του αδερφού του και με τη δική του ελεύθερη, να πούμε, προσπάθεια και αγώνα που κάνει, διοχετεύει μέσα στην ψυχή του άλλου ανθρώπου την χάρη του Θεού. Και δεν ξέρουμε πώς ο Θεός θα ενεργήσει και θα σώσει τον άλλον άνθρωπο. Πάντως το μέγα θαύμα της Εκκλησίας είναι αυτό, ότι ανιστά τον νεκρόν άνθρωπο. Αυτό είναι το θαύμα της Εκκλησίας. Τα άλλα όλα τα θαύματα είναι, όπως είπαμε πολλές φορές, περιορισμένα. Έγινε ένας άρρωστος καλά, θα αρρωστήσει πάλι σε λίγα χρόνια. Αναστήθηκε ένας πεθαμένος, πάλι πέθανε.
και ο Λάζαρος αναστήθηκε, σε 20-30 χρόνια πέθανε πάλι, δεν έμεινε αθάνατος. Άρα αυτά τα θαύματα είναι περιορισμένης διαρκείας, αλλά το θαύμα που έχει αιώνια διάσταση είναι η ανάσταση της ψυχής του ανθρώπου, αυτό που επιτελεί η Εκκλησία, αυτό που καθημερινά βλέπουμε μπροστά μας. Γι' αυτό δεν πρέπει ποτέ να απελπιζόμαστε, ούτε για τον εαυτό μας που είμαστε ταλέποροι και δυστυχείς και πτώματα εξαίσια και εναποσυθέσει, αλλά ούτε και για τους αδελφούς μας. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε πολύ καλά και εμείς οι ποιμένες της Εκκλησίας που εξομολογούμε ανθρώπους και βλέπουμε ανθρώπους μπροστά μας, που πολλές φορές πράγματι έρχονται τέτοια πολύπλοκα πράγματα ενώπιον μας, που έλεγε ο Γιώργος Παΐσιος καμιά φορά, ο διάβολος λέει, τα άμπλεξε τόσο πολύ που αν του πει ο Θεός τώρα ξέμπλεξε τα, θα τα καταφέρει. Ο είδος που τα έμπλεξε δεν μπορεί να τα ξεμπλέξει. Τόσο πολύ τα μπέρδεψε τα πράγματα. Αλλά ο Θεός όμως μπορεί. Έτσι λοιπόν και εμείς πρέπει να έχουμε, όταν έχουμε ενώπιο μας και τον εαυτό μας πάνω απ' όλα, δηλαδή δεν έχει χειρότερο από τον εαυτό μας, αλλά ας πούμε και τους άλλους. Να μην πιστεύουμε, να μην χάσουμε την ελπίδα μας στο Θεό. Μιλούσα κάποτε με έναν ψυχίατρο, πολύ καλόν άνθρωπο, ο οποίος είχαμε, ας πούμε, τέλος πάντων κάποιους ανθρώπους που τους παρακολουθούσε και ο γιατρός και ερχόντουσαν και στην εξομολόγηση και έφτασε σε αδιέξοδα. Μου λέει, πόσους ανθρώπους βλέπεις την ημέρα? Λέω, περίπου καμιά 50, 60, παλαιότερα μέχρι 140, 170, τώρα που γέρασα δεν βλέπω τόσους, δεν μπορώ. Μου λέει, πάτερ μου, πώς τα βγάζεις πέρα? Εγώ 10-15 άτομα την ημέρα. Και όταν έχω δύσκολες περιπτώσεις, δεν μπορώ. Πνίγομαι, χάνομαι. Ναι, λέω, αλλά έχει μια διαφορά. Εδώ, εμείς δεν φορτωνόμαστε τα προβλήματα των ανθρώπων. Εδώ, πώς καθόμαστε τώρα, βλέπεις, εγώ κάθομαι εδώ, ο εξομολογούμενος κάθεται εκεί, εδώ είναι ο Χριστός. Εμείς είμαστε μάρτυρες αυτού του γεγονότος. Θα του πούμε ό,τι μας φωτίσει ο Θεός. Αλλά δεν είμαστε εμείς που λειτουργούμε και ενεργούμε την ίαση του ανθρώπου. Ο Θεός είναι ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων. Αυτός αναλαμβάνει την θεραπεία του προσερθόντος σε αυτόν ανθρώπου. Εμείς είμαστε παρόντες εκεί να τελέσουμε το μυστήριο, να δώσουμε τη σφραγίδα της Εκκλησίας. Αλίμονο να πιστέψουμε ότι εμείς ενεργούμε τη θεραπεία του άλλου ανθρώπου. Έτσι λοιπόν δεν μας πνίγουν τα γεγονότα. Γιατί ό,τι και αν συμβαίνει στον άνθρωπο, υπάρχει ελπίδα. Έτσι, είναι ο Χριστός είναι η ελπίδα των απελπισμένων. Των απελπισμένων ελπίς. Αυτός είναι ο Χριστός. Όταν δεν έχεις καμιά ελπίδα, αυτός είναι ελπίδα αυτών που δεν έχουν ελπίδα. Έτσι δεν υπάρχει περίπτωση ο άνθρωπος να απελπιστεί. Ούτε εμείς λοιπόν οι πατέρες, οι πνευματικοί, οι ποιμένες πρέπει να απελπιζόμαστε, ούτε για τον εαυτό μας, ούτε για αυτούς που έρχονται κοντά μας, αλλά και ούτε και οι γονείς. Γιατί και πολλοί γονείς πολλές φορές, ιδίως όταν τα παιδιά τους είναι σε μια δύσκολη ηλικία στην εφηβεία και λίγο μετά που ταλαιπωρούνται, έρχονται σε δυσκολία και νομίζουν ότι χάθηκαν τα πάντα και πανικοβάλλονται. Και τους πιάνει το άγχος και η αγωνία τι θα γίνουν και πώς θα εξελιχθούν. Μην ανησυχείτε. Η προσευχή έχει τόση δύναμη που μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Γι' αυτό όταν βλέπεις ότι όλα τα άλλα πλέον δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, έχεις το ισχυρότερο που είναι η προσευχή. Προσευχήθου λοιπόν για το παιδί σου, προσευχήθου για τον αδερφό σου, για το φίλο σου, για το πνευματικό σου τέκνον, για τα παιδιά όλου του κόσμου και θα δείτε ότι εκεί πράγματι ο Θεός ενεργεί μέσα από τον δικό του τρόπο και στον χρόνο τον οποίο ο Θεός θέλει. Όχι όταν εμείς θέλουμε, όταν Εκείνος θέλει. Γιατί όταν Εκείνος θέλει? Γιατί δεν παραβιάζει την ελευθερία του ανθρώπου. Τον περιμένει να έρθει η ώρα. Να έρθει η ώρα όπου ελεύθερα θα ανοίξει την καρδιά του και τότε το φως του Χριστού θα έρθει μέσα στην ψυχή του. Αυτή η ώρα μπορεί να είναι η εσχάτη ώρα. Το τελευταίο δευτερόλεπτο, η τελευταία στιγμή της ζωής του. Δεν έχει σημασία για τον Θεό αυτό. Και ο πρώτος που μπήκε στον παράδεισο ήταν αυτός που ήταν στην τελευταία στιγμή. Τον άρπαξε και τον πήρε. Σημασία έχει, τον κέρδισε. Έτσι λοιπόν να έχουμε εμπιστοσύνη στην πρόνοια και στην αγάπη του Θεού,
Γιατί δεν είναι δυνατόν εμείς να αγαπούμε τους άλλους περισσότερο από τον Θεό και να θέλουμε τη σωτηρία τους πιο πολύ από ό,τι την θέλει ο Θεός. Έστω και αν είναι παιδιά μας κατά σάρκα, έστω και αν είναι φίλοι μας, έστω και αν είναι αγαπητοί μας άνθρωποι, είναι αδύνατον εμείς να ενδιαφερόμαστε για αυτούς και πολύ περισσότερο για τη σωτηρία τους, από ότι ο ίδιος ο Θεός, ο οποίος έπλασε τον κόσμο και σταυρώθηκε για κάθε άνθρωπο. Δεν υπάρχει άνθρωπος για τον οποίο δεν εσταυρώθηκε ο Χριστός. Δεν υπάρχει άνθρωπος και τελευταίος ανθρωποφάγος και για εκείνον ο Χριστός σταυρώθηκε. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε για την περιέργεια. Λοιπόν, το αντίθετο της αργίας που είπαμε την προηγούμενη φορά, που κανείς δεν ενδιαφέρεται για τίποτα, δεν τον ενδιαφέρει τίποτα, δεν τον νοιάζει τίποτα, έχει μια ανορεξία, έχει μια καταστασία, τίποτα, είναι νεκρός. Η περιέργεια είναι το αντίθετο. Τον ενδιαφέρουν όλα. Όλα τον ενδιαφέρουν. Με όλα ασχολείται, όλα θέλει να τα μάθει, όλα θέλει να τα κοιτάξει, σε όλα θέλει να βρεθεί μέσα, όποια πέτρα σηκώσει είναι από κάτω. Αυτό το πράγμα όμως είναι νόσος, είναι πνευματική και ψυχική νόσος. Γιατί, δεν ξέρω ο Γιώργος που είναι, πού είσαι Γιώργο, η περιέργεια από πού παράγεται? Περί το έργο. Δηλαδή γύρω γύρω από το έργο, αλλά όχι στο έργο. Ναι, και εγώ έτσι νόμιζω. Λοιπόν, αυτό είναι ψυχική νόσος, διότι έχει πάρα πολλές κακές συνέπειες μέσα στην ψυχή του ανθρώπου. Και ψυχικά και πνευματικά. Ας πούμε τα ανθρώπινα, τα πιο απλά. Ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με όλα, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί ποτέ να ιεραρχήσει στη ζωή του τα πράγματα. Γιατί χάνει αυτό που είναι πρωτεύον. Θυμάστε τι είπε ο Χριστός στην Μάρθα, όταν μπήκε ο κόσμος μέσα στο σπίτι της και έτρεχε να διακονήσει τους ανθρώπους τους ξένους, η Μαρία πήγε και έκατσε στα πόδια του Χριστού εκεί κάτω χαμηλά και άκουε τα λόγια του. Εκείνη η καημένη έτρεχε να προσφέρει στους ξένους τα κεράσματα και όλα όπως έκαμνε κάθε άνθρωπος. Παρά τα αυτά όμως, ο Χριστός δεν την επένεσε. Τη Μάρθα η οποία επερισπάτω περί πολλά. Της είπε ότι Μάρθα, με ρυμνάς και τυρβάζεις περί πολλά, ενώσες τη χρία. Έναν είναι το αναγκαίο και μετά όλα τα άλλα. Λοιπόν, στη ζωή μας και στην κοινωνική ζωή και στην καθημερινή ζωή και στην οικογενειακή ζωή και πολύ περισσότερο στην πνευματική ζωή, ο άνθρωπος πρέπει να μάθει να αξιολογήσει, να ιεραρχήσει τα πράγματα τα οποία έχει μπροστά του. Ας πούμε στην οικογένεια. Εάν δεν ιεραρχήσει στην οικογένεια, ποιο είναι το πιο σημαντικό? Ποιο είναι το πιο σημαντικό? Να πάρω λεφτά σπίτι μου? Να κάνω 10 δουλειές την ημέρα? Να είμαι, ξέρω εγώ, ανά πάσα στιγμή οπουδήποτε παρόν? Ή να είμαι σπίτι μου? Εάν πεις ότι να είμαι σπίτι μου, εντάξει, το να είσαι σπίτι σου όμως σημαίνει ότι πρέπει κάποια άλλα πράγματα να τα αφήσεις πίσω. Δεν μπορεί να είσαι και σπίτι σου και να έχεις και τα παιδιά σου, το παιδιά σου χρόνο να μιλάς και να διαλέγεσαι και να είσαι, ξέρω εγώ, σύζυγος και πατέρας τέλειος και ταυτόχρονα να λείπεις και όλη μέρα, να κάνεις και 10 δουλειές και να μην συμμαζεύεσαι και να θέλεις και όλα τα άλλα. Δεν γίνεται. Πρέπει να ιεραρχίζεις κάποια πράγματα. Πρέπει να πεις αυτό είναι πρώτο, αυτό είναι δεύτερο, αυτό είναι τρίτο. Για να κάνουμε το πρώτο σημαίνει ότι το δεύτερο θα έρθει όντως δεύτερο, θα κόψω κάποια πράγματα και τα άλλα θα κόψω και από τα άλλα και θα πάει έτσι το πράγμα. Έτσι κάνουν και οι Άγιοι στην πνευματική ζωή, αλλά έτσι πρέπει να κάνει και ο κάθε άνθρωπος και στην κοινωνική του ζωή. Η περιέργεια λοιπόν δεν μας αφήνει να αξιολογήσουμε τα πράγματα σωστά και να τα βάλουμε σε μια ιεραρχία, σε μια ιεραρχική θέση, ώστε να δούμε ποιον είναι το πρώτο και ποιον είναι το δεύτερο. Έτσι είμαστε παντού και σε πουθενά και σε τίποτα. Παντού είμαστε και πουθενά δεν είμαστε. Όλα τα ξέρουμε και τίποτα δεν ξέρουμε. Σε όλα βρισκόμαστε μέσα και από όλα απουσιάζουμε. Δεν είμαστε κάπου. Δεν είμαστε κάπου. Αυτό το πράγμα δεν βοηθά μετά να αξιοποιήσει κανείς τις ευκαιρίες που έχει μπροστά του. Όταν έρχονται ευκαιρίες στη ζωή μας, είτε οικογενειακές ευκαιρίες, είτε πνευματικές ευκαιρίες, δεν τις αξιοποιεί ο άνθρωπος, τις χάνει.
αφού δεν τις έχει αξιολογήσει προηγουμένως, δεν έχει ιεραρχήσει στη ζωή του ποιο είναι το αναγκαίο, τότε δεν μπορεί και στη συνέχεια να τα αξιοποιήσει. Χάνονται οι ευκαιρίες, χάνονται οι μέρες, χάνονται οι ώρες, χάνεται ο χρόνος, κυλά ο χρόνος και ο άνθρωπος μένει άπραχτος. Γι' αυτό στην πνευματική ζωή, ας πούμε, αν διαβάσει κανείς τους βίους των Αγίων και των συγχρόνων Αγίων που ήταν στις μέρες μας, θα δει ότι οι Άγιοι ήταν πάρα πολύ ακριβείς στα πράγματα που είχαν ιεραρχημένα μέσα τους. Ας πούμε, έλεγαν ότι κοίταξε, τώρα είναι ώρα της προσευχής. Δεν έκαναν τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Μπορεί να τους έπαιρνα χίλια πράγματα. Τα περιφρονούσαν. Μας έλεγε εμάς ο γέροντάς μας μια φορά, όταν ήταν στην έρημο με τον γέροντα τον Ιωσήφ τον ησυχαστή, πήγε κάποιος άνθρωπος, κάποιος αδερφός από εκεί από τη σκήτη και τους έφερε ένα μεγάλο ψάρι. Αλλά ήταν η ώρα που έπρεπε να πάνε να ξεκουραστούν. Όχι να προσευχηθούν, να ξεκουραστούν. Λένε γέροντα, μας έφεραν το ψάρι. Και αυτοί ξεκουράζονταν από το μεσημέρι και μετά, γιατί όλη νύχτα αγρυπνούσαν. Λέει τώρα δεν είναι ώρα να καθαρίζουμε ψάρια. Τώρα θα πάμε να ξεκουραστούμε, διότι το βράδυ έχουμε αγρυπνία. Το ψάρι, αφήστε το εκεί. Αν βρωμήσει, βρώμησε. Πετάξτε το. Δεν υπάρχει λύση. Δεν γίνεται, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Προηγείται το πρόγραμμα μας. Το ψάρι έχετε δεύτερο. Λοιπόν, εάν αρχίζαν κάθε μέρα οποιαδήποτε ευκαιρία είχαν μπροστά τους να τη βάζουν μπροστά και να πάνε όλα τα άλλα πίσω, καταλαβαίνετε ότι δεν θα μπορούσαν ποτέ να κάνουν το πρόγραμμά τους και δεν θα μπορούσαν ποτέ να αποκτήσουν αυτή την κατάσταση την πνευματική την οποία είχαν. Αυτή η αντιμετώπιση των πραγμάτων χωρίς να τα αξιολογούμε και τα αξιοποιούμε φαίνει μια ισοπαίδωση. Όλα τα πράγματα μετά γίνονται σε εμάς το ίδιο πράγμα. Δεν τους δίνουμε σημασία. Ας πούμε ότι καθόμαστε στην τηλεόραση και βλέπουμε χίλια πράγματα. Σας είπα ότι όταν έγινε ο πόλεμος του Ιράκ, τι ήταν εκείνος του Ιράκ νομίζω, πριν 15 χρόνια, Ιράκ δεν ήταν? Ναι, στο Ιράκ. Εμείς ήμασταν στην Αγγλία με τον γέροντα τον Ιωσήφ, πήγαμε στο Έσεξ να δούμε τον γέρο Σοφρόνιο και για καλή μας τύχη, την ημέρα που άρχισε ο πόλεμος, ήμασταν στην Αγγλία. Λοιπόν, και είμαστε και με τα ράσια και με τα γέννια με τους κούφους. Φανταστείτε τι πάθαμε στο αεροδρόμιο. Μας πέρασαν για μουλάδες και για όλους αυτούς. Το γέροντα τον είχαν κάνει φίλο και φτερό. Ήταν τυλιμμένος με μια, γιατί είχε κρύο. Και έτσι με τα μαύρα μας τα ράσα είχαμε γίνει αντικείμενο πολλών ερευνών. Τέλος πάντων. Μας φιλοξενούμαστε σε ένα σπίτι. Είπαν ότι άρχισε ο πόλεμος. Άρχισε ο πόλεμος. Να πάμε να το δούμε. Άνοιξαν την τηλεόραση. Και θυμάμαι λοιπόν τα παιδιά εκείνα, ας πούμε, εκεί πήραν ένα σάντουιτς και μια κοκακόλα και κάτσαν αναπαυτικά στις πολυθρόνες τους και έβλεπαν τον πόλεμο. Όπως έβλεπαν, ας πούμε, ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Όπως έβλεπαν οτιδήποτε άλλο. Και περιέγραφε εκείνη η τηλεόραση της Αγγλίας τα διάφορα σενάρια, πώς θα χτυπήσουν, τα δείχνουν τα αεροπλάνα που απογειώνονταν, που βομβάρδιζαν, που έκανε τις καταστροφές. Εμείς μείναμε με το στόμα ανοιχτό για να τους εκαεμένους, έκανε σαν σταυρό, του έκανε προσευχή να βοηθήσει ο Θεός τον κόσμο. Τα νεαρά τα παιδιά και οι άλλοι ήταν τόσο εξοικειωμένοι με όλα αυτά τα θεάματα που έτσι το είχαν πάρει και σαν διασκέδαση. Κοίταξε, ας πούμε, αυτό θα πάει έτσι, το άλλο θα πάει έτσι, εκεί θα χτυπήσει, εδώ θα χτυπήσει, έτσι θα γίνει. Όπως έβλεπα οτιδήποτε. Μετά τέλειωσαν τα νέα, άρχισε έναν άλλο θεατρονική, έναν άλλο σινεμά, ας πούμε, έναν άλλο έργο. Κατά τον ίδιο τρόπο είδαν και το άλλο. Γιατί αυτή η ποικιλία των γεγονότων, η ποικιλία των πραγμάτων που έχει κανείς συνέχεια μέσα του, όταν βλέπει πολλά πράγματα και συνεχώς ασχολείται με πολλά πράγματα, τότε και τα σοβαρά πράγματα δεν τα βλέπει σωστά. Τα βλέπει όπως όλα τα άλλα. Τα ισοπεδώνει τα πράγματα, χάνονται. Δεν έχουν την αξία την οποία πρέπει να έχουν στα μάτια ενός ανθρώπου. Γίνονται ένα καθημερινό γεγονός. Γίνονται οτιδήποτε άλλο. Αυτή η κατάσταση είναι αποτέλεσμα το ότι ο άνθρωπος ασχολείται με πάρα πολλά πράγματα. Με περιέργεια. Έχει περιέργεια.
Δεν ξέρω πώς θα πω, ίσως ο Γιώργος μπορεί να ξέρει να μας πει, πώς είναι το αντίθετο της περιέργειας. Δεν είναι το απερίεργο. Το απερίεργο είναι αυτός που δεν έχει περιέργεια, ναι. Αλλά μάλλον είναι επί το έργο. Έχει καμιά λέξη? Δεν έχει. Να φτιάξεις, Γιώργο, μια λέξη. Το αντίθετο της περιέργειας θα έπρεπε να είναι αυτός που ασχολείται με το έργο, επί το έργο. Αυτή νομίζω είναι σημασία του όρου αυτού. Δηλαδή να ασχολείσαι με το έργο. Ναι. Οικειοπραγία. Πρέπει να σου πανεπιστημίου για να την μάθεις τη λέξη. Αδιαφορία. Ναι, αδιαφορία. Τέλος πάντων, το γεγονός είναι ότι η αρνητική αυτή κατάσταση οδηγεί τον άνθρωπο σε αυτήν την ζαλάδα, σε αυτήν τη θολούρα του μυαλού του, γιατί όλα είναι μέσα του και τίποτα δεν είναι συγκεκριμένο μέσα του. Και αυτό δεν τον αφήνει επίσης να επικοινωνήσει με τους άλλους ανθρώπους. Έτσι. Ένας περίεργος που ασχολείται με όλα δεν επικοινωνεί. Γιατί δεν επικοινωνεί? Γιατί δεν μπορεί να ακούσει τον άλλο. Έχει τόσα πολλά πράγματα μέσα στο κεφάλι του, τόσα πολλά πράγματα που συνέχεια το μυαλό του δουλεύει. Δουλεύει, μιλά το μυαλό του, παράγει νοήματα, λέξεις, φράσεις, ό,τι θέλεις, σαν μια κασέτα που παίζει συνέχεια. Δεν μπορεί να ακούσει τον άλλο, γιατί δεν μπορεί να σιωπήσει. Κανένας περίεργος, με αυτήν την έννοια της περιέργειας, που ασχολείται με όλα και χωρίς να ασχολείται με τίποτα συγκεκριμένο, δεν μπορεί να σιωπήσει. Δεν μπορεί να σιωπήσει. Γι' αυτό και ένας άνθρωπος που θέλει να ασχοληθεί με την πνευματική ζωή πρέπει να κάνει μια νηστεία όσον αφορά ακόμα και όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή να πάυσει να ασχολείται με όλα τα άχρηστα πράγματα. Με όλα τα άχρηστα πράγματα. Δηλαδή να επιλέξει ποια είναι αυτά τα οποία τον αφορούν, ποια είναι αυτά τα οποία πρέπει να τον απασχολούν, ποια είναι αυτά που τον όντως τον ενδιαφέρουν και να επικεντρωθεί εκεί. Θα μου πεις ότι καλά, εμείς είμαστε μέσα στον κόσμο. Πώς θα γίνει? Είμαστε μέσα στις δουλειές μας. Είμαστε, ξέρω εγώ, μέσα σε τράπεζες, μέσα σε οπουδήποτε που ακούμε χίλια πράγματα. Τι γίνεται με εμάς? Πράγματι, είναι ένα γεγονός αυτό όλοι μας. Όλοι μας ακούμε χίλια πράγματα και βλέπουμε χίλια πράγματα την ημέρα. Και εγώ και από το πρωί που βλέπω πράγματα. Και είμαι εδώ τώρα. Λοιπόν, τι γίνεται λοιπόν, πώς μπορεί κανείς να προσέξει, πώς μπορεί να ζήσει, να κάνει αυτήν την κάθαρση, την εσωτερική? Με το να προσέξει όλα αυτά τα οποία βλέπει, όλα αυτά τα οποία ακούει, όλα αυτά τα οποία είναι γύρω του, να τα βλέπει μόνο με το μυαλό του, όχι με την καρδιά του. Δηλαδή να μην εχμαλωτίζεται η καρδία του ανθρώπου σε όλα αυτά τα οποία βλέπει γύρω του. Και αν μάθει αυτή την λωτίζεται η καρδιά του, τότε ό,τι δει το μυαλό μας, εύκολα τα σβήνει. Το μυαλό εύκολα βλέπει, εύκολα σβήνει. Η καρδιά όμως, εάν προσλάβει κάτι, δύσκολα το σβήνει. Γι' αυτό η κάθαρση της καρδίας που λένε και οι πατέρες, είναι δυσκολότερη από την κάθαρση του μυαλού, του νοός. Γιατί ό,τι πάρει η καρδία, δύσκολα το βγάζει. Γι' αυτό και ο Χριστός μας λέγει στο Ευαγγέλιο, προσέχετε, λέγει, μη μεριμνάτε τη ψυχή ημών, τι φάγετε, τι πιείτε. Όχι μη μεριμνάτε τι θα φάτε, τα πιείτε. Όλοι μας μεριμνούμε, και μη εγώ πριν έρθω εδώ μεριμνήσα τι θα φάω απόψε και τι θα φάμε αύριο και τι θα φάμε μεθαύριο. Και εσείς δεν μπορεί να μη μεριμνήσετε. Θα πάτε σπίτι σας, τα παιδιά σας, η οικογένειά σας. Θα μεριμνήσετε τι θα μαγειρέψετε, τι θα φάει η οικογένεια, πώς θα πορευθεί, ας πούμε, η οικογένειά σας, τα παιδιά σας και τα λοιπά, οι δουλειές σας. Άρα μεριμνούμε όλοι μας. Όμως δεν πρέπει να μεριμνούμε τη ψυχή ημών, δηλαδή η καρδιά μας. Δεν πρέπει να εχμαλωτίζεται και να κολλά πάνω σε αυτά τα πράγματα. Το μυαλό μας ναι, η καρδιά μας όχι. Εάν λοιπόν η καρδιά μένει ελεύθερη, τότε ό,τι και να δει ο άνθρωπος και αισχρές εικόνες να δει και κακούς λογισμούς να ακούσει και κακά πράγματα να βρει μπροστά του, εάν η καρδία περιφρουρείται, τότε εύκολα όλα τα άλλα σβήνουν, χάνονται, ξεχνιούνται. Γιατί εύκολα η διάνοια καθαρίζει. Η καρδία λοιπόν πρέπει να είναι προσεκτική για να μην έχει μέσα της
εχμαλωσίες από όλα αυτά τα πράγματα. Πρέπει ο άνθρωπος λοιπόν να προσέξει, να καθαρθεί, να καθάρει την καρδιά του, να την ελευθερώσει, να διαλέξει αυτά που τον ενδιαφέρουν και αυτά που δεν τον ενδιαφέρουν και να επικεντρωθεί σε εκείνα. Σε εκείνα να δώσει ένα μέρος της καρδιάς του, ώστε το κέντρο της καρδιάς να είναι στο Χριστό και αυτά να τον βοηθούν να μείνει ο Χριστός ως βασιλεύς της καρδιάς του και όλα τα άλλα να είναι περιττά και δευτερεύοντα και να σβήνουν καθημερινά με τη διάνοια. Δεν μπορεί λοιπόν ο άνθρωπος να επικοινωνήσει όταν συνέχεια το μυαλό του παράγει νοήματα. Πρέπει να σιωπήσει, πρέπει να καθαρίσει το μυαλό του. Και ένα από τα μεγάλα προβλήματα τα οποία σήμερα βιώνουμε και σαν κοινωνία και μέσα στην οικογένεια, το ξέρετε κι εσείς, είναι αυτή η αδυναμία της επικοινωνίας. Δεν επικοινωνούν οι άνθρωποι γιατί δεν σιωπούν, δεν ξέρουν να σιωπήσουν και δεν μπορούν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Ο καθένας λέγει τα δικά του. Η περιέργεια λοιπόν γεννά πολλά ψυχικά προβλήματα. Πού να πάμε ακόμα και στα πνευματικά. Αυτά είναι τα κοινωνικά, αυτά τα καθημερινά. Δεν μας χωράει ο τόπος. Δεν μας χωράει ο τόπος. Σας είπα, όχι δεν σας το είπα, σας το είπα σε κάποιους άλλους, τους νέους νομίζω, που άκουσα μια ημέρα ένα τραγούδι. Δεν ξέρω, μου είπαν ποιος το τραγουδά, αλλά δεν το θυμάμαι τώρα ποιος το τραγουδά. Αλλά ένα τραγούδι πραγματικά που εκφράζει τη σύγχρονη πραγματικότητα. Είναι μια κοπέλα που τραγουδά, δεν ξέρω πώς τη λένε. Λοιπόν, που μιλάει για αυτό το που λέει να πάμε στη Χαβάη, το έχετε ακούσει. Είναι πραγματικά, όταν το άκουσα λέω, ο Θεός την εφώτισε αυτήν την κοπέλα. Τι του λέει, πάμε όπου θέλεις, φτάνει να μην μείνουμε σπίτι. Δεν τη χωράει το σπίτι της. Δεν τη χωράει το σπίτι της. Είναι πολύ εκφραστικό τραγούδι. Διότι ο άνθρωπος, ο περίεργος, δεν μπορεί να μείνει μόνος του. Να μην πω παραδείγματα πιο καθημερινά. Βλέπεις όλη η μέρα σκοτώνεται, δουλεύει και μόλις έρθει σπίτι θέλει να βγει έξω. Λέει να μείνουμε σπίτι, όλη η μέρα σπίτι, πάμε έξω. Πάει μια ώρα να μείνει μόνος του, δεν αντέχει. Δεν θέλει, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Γιατί δεν έχει τίποτα μέσα του. Και συνέχεια πρέπει να γεμίζει την ύπαρξή του με εικόνες, με εντυπώσεις, με θυμίσεις, με χίλια δυο πράγματα, με κουβέντες, με οτιδήποτε. Φτάνει να μην μείνει μόνος του, φτάνει να μην σιωπήσει. Μα αυτή η μη σιωπή, αυτή η φλιαρία των γεγονότων, των πραγμάτων, των εντυπώσεων, των εικόνων και όλων αυτών των πραγμάτων, διασκορπίζει τον νου του ανθρώπου. Ο άνθρωπος γίνεται χίλια κομμάτια. Πού να μαζέψεις μετά εκείνον τον νου, ώστε να δώσει προσοχή ο νους εκείνος στο τι σου λέει ο άλλος άνθρωπος. Να προσέξεις τι σου λέει ο σύζυγός σου, τι σου λέει το παιδί σου, τι σου λέει ο συνάδελφός σου. Αφού μιλάς συνέχεια, το μυαλό σου μιλάει εσένα. Δεν σταματά. Και πολύ περισσότερο πού να ακούσεις τι λέει ο εαυτός σου και έτσι περισσότερο τι λέει ο Θεός. Για να ακούσεις τι λέει ο Θεός και τι λέει ο εαυτός σου και τι λέει και ο άλλος άνθρωπος, πρέπει να σιωπήσεις. Πρέπει εσύ να σιωπήσεις και τότε θα ακούσεις τι θα πει ο άλλος και τι θα πει και ο εαυτός μας ακόμα. Γιατί και ο εαυτός μας πολλές φορές μας λέει πράγματα και μας διαμαρτύρεται και μας υποδεικνύει πράγματα τα οποία πρέπει να κάνουμε ή πρέπει να αποφύγουμε. Αλλά πού να τον ακούσουμε μέσα αυτήν τη φλιαρία όλη στην οποία είναι παγιδευμένος. Αρχίζει λοιπόν ο άνθρωπος με το να προσπαθήσει να κόψει τα περιττά πράγματα. Να κόψει ας πούμε όλες αυτήν την καταιγίδα των εντυπώσεων. Παλαιότερα που οι άνθρωποι είχαν λίγες εντυπώσεις, βλέπετε ήταν και πιο απλοί στην καρδιά και ήταν και υπομονετικοί άνθρωποι και κάθονταν και σπίτι τους και επικοινωνούσαν και μεταξύ τους πιο καλά και πιο ωραία. Σήμερα που είναι η εποχή της επικοινωνίας, εχάσαμε την πραγματική κοινωνία. Σήμερα επικοινωνάς τόσο εύκολα με την άλλο άκρο του κόσμου, αλλά και όσο ποτέ άλλοτε σήμερα ο άνθρωπος είναι απομονωμένος και μοναξιασμένος και βιώνει έντονα την μοναξιά του, ενώ έχει τόση δυνατότητα επικοινωνίας, γιατί δεν ξέρει πώς κοινωνεί με τον άλλον άνθρωπο. Στην πνευματική ζωή γίνεται αυτό το οποίο έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, ότι ο άνθρωπος μαζεύει σαβούρα. Θυμάμαι όταν ήμουν αρχάριος, μοναχός,
Και όταν πήγα να τον δω, λέω: Γέροντα, πες μου τι να προσέξω. Μου λέει: Το πρώτο πράγμα, πρόσεξε, μην μαζεύει σαβούρα. Λέω: Πού να μαζέψω σαβούρα? Λέει: Μέσα στο μυαλό σου. Δηλαδή, μην ασχολείσαι με τίποτα. Σβήστα όλα και ασχολήθου μόνο με αυτό το οποίο έχεις μπροστά σου. Θυμάμαι και ένα άλλο αδελφό που ήταν μαζί μου, ο οποίος ήταν ιερομόναχος, πολύ καλός, πάρα πολύ καλός, ενάρετος άνθρωπος, αλλά έχει περιέργεια. Του λέει ο Γεροπαϊσός, βρε παιδί μου, του λέει, εσύ αυτή την περιέργεια που έχεις, που ήξερε όλα τα νέα των καριών και των σκήτεων και τα λοιπά και τα λοιπά και εκτός Αγίωρος ακόμα, εάν την έκανες Άγια περιέργεια και μάθαινες όλους τους βίους των Αγίων και πώς αγίασε ο κάθε Άγιος, αυτή την περιέργεια θα την έκανες Αγία περιέργεια και θα σου έβγαινε σε μεγάλο καλό. Τώρα αντί να ασχολείσαι με το πώς αγίασαν οι Άγιοι, ασχολείσαι με χίλια δυο άλλα πράγματα. Και μας έλεγε εκεί πώς ο άνθρωπος ακόμα και αυτό το πάθος της περιεργίας μπορεί να τον πολλιάσει, να το καθαρίσει και να το στρέψει σε καλά πράγματα. Να το επικεντρώσει σε αυτό το οποίο κάνει. Αυτό βέβαια, εντάξει, στη μοναχική ζωή είναι ευκολότερο και είναι κάτι που είναι πιο, ας πούμε, καθορισμένο. Αλλά όμως και στην πνευματική ζωή, γιατί δεν είναι μόνο η μοναχή που είναι προσκεκλημένη στη Βασιλεία του Θεού. Εμείς όλοι οι υπόλοιποι είμαστε στον κόσμο. Η μοναχή είναι ελάχιστη. Μια μικρή μερίδα της Εκκλησίας είναι. Ο λαός του Θεού, όλος ο λαός του Θεού, είναι το κόσμο αγωνιζόμενος. Πρέπει λοιπόν να προσέξουμε αυτές όλες τις σαβούρες που βλέπουμε μπροστά μας, που ακούμε, που μας βομβαρδίζουν. Θα τις προσέξουμε για να μάθουμε αυτό που είπα προηγουμένως, να μην αφήνουμε να περνούν την διάνοια μας και να εισχωρούν στην καρδία μας. Εκεί να βάλουμε άγρυπνο φύλακα. Αυτό που οι πατέρες λένε νύψεις, εγρήγορσης. Βάλε ένα φύλακα εκεί στην πύλη της καρδιάς σου και μην αφήσεις να μπει τίποτα μέσα. Όλα μέχρι σε ένα σημείο. Όλα μέχρι σε ένα σημείο. Οι πατέρες ήταν τόσο ακριβείς, ώστε διαβάζει κανείς πράγματα, τα οποία λέει κανείς, μα πώς τα κάμα ρε παιδί μου. Λέει για την αμά Σάρα, ότι έζησε, λέει και στον Ευεργετών, έζησε 60 χρόνια, πόσα χρόνια έζησε, σε ένα κελί που ήταν πάνω σε ένα κρεμό. Και από κάτω είχε μια χαράδρα που περνούσε ένα ποτάμι. Και για 60 χρόνια δεν κοίταξε ποτέ να δει το ποτάμι. Καμιά φορά. Δεν επέτρεψε στον λογισμό της να κοιτάξει να δει, ξέρω εγώ, την φύση, τη δημιουργία, τίποτα. Έκλεισαν ακόμα και τα πιο απλά για μας και φυσικά πράγματα. Έτσι, εμείς θα βγαίναμε στο μπαλκονάκι μας, θα απολαμβάναμε, ξέρω εγώ, όλη εκείνη την ωραία θέα. Και εντάξει, και από αυτό θα δοξάζαμε τον Θεό, αλλά βλέπετε, αυτοί είχαν τόση προσοχή, ώστε ακόμα και τα αθώα πράγματα, τα φυσικά τα πρόσεχαν, για να είναι επικεντρωμένοι. Όταν ήμουν ηγούμενος στο Μαχαιράμα, σε κάλεσαν από την Εκκλησία της Κύπρου σε ένα μοναστικό συνέδριο που γίνεται στη Γεωργία. Και πήγαμε τότε εγώ και ένας άλλος αδερφός στη Γεωργία και εκεί συναντήσαμε και άλλους πατέρες και αδερφούς από άλλα μέρη της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Και εντάξει, εγώ ήμουν ιερομόναχος. Την Κυριακή κάναμε λειτουργία με τον Πατριάρχη. Εκεί λειτουργούμε εκείνο το ωραίο τυπικό το σλαβωνικό με τους υποδιακόνους, τους διακόνους και όλα αυτά τα πράγματα. Εγώ πάντοτε τους δεσποτάδες τους έβλεπα με μεγάλο νύχτο. Τους ελυπόμουν. Για να μην πω τους περιφρονούσα κιόλας, αλλά ας πω τους ελυπούμουν. Εξομολογούμε. Ό,τι περιγελούσα και περιφρονούσα, τα πάθα εν τω μεταξύ. Το ξέρετε. Αλλά αυτό άλλο πράγμα. Κρατούσα λοιπόν ένα δίσκο κι εγώ, βγήκαμε να ντύσουμε τον δεσπότη, τον Πατριάρχη. Κρατούσα ένα δίσκο, με κάτι άφια μέσα, θυμάμαι τι άφια ήταν, και έβλεπα έτσι με ένα νύχτο, ας πούμε, τον Πατριάρχη, ο οποίος, όπως κάνουμε και εμείς εδώ στην Κύπρο, σε όλες τις αρχιερατικές λειτουργίες που ντύνεται έξω ο επίσκοπος, αυτή είναι η τάξη της Εκκλησίας, και εκεί το κάναν, ας πούμε, ντυνόταν ο Πατριάρχης έξω, στο κέντρο του ναού. Αλλά εκεί με όλους τους υποδιακόνους και τα λοιπά, υπάρχει μια μεγάλη έτσι λεπτομέρεια, οπότε δεν χρειάζεται να κάνει κανείς μια κίνηση. Δηλαδή, με το που έκανε το χέρι του έτσι, του έδιναν αυτό που χρειαζόταν. Έκανε το χέρι του έτσι, του έδιναν αυτό που χρειαζόταν.
δεν έλεγε το ποιμάνικο, τη ζώνη, ξέρω εγώ, πετραχύλι για αυτά, τίποτα. Ούτε ήταν οι διάκονοι σαν τους δικούς μας που, εντάξει, ας πούμε, γίνονται διάφορα ευτράπελα κατά τη διάρκεια. Λοιπόν, εκεί είναι πολύ προσεκτική πάντως, πιο προσεκτική από εμάς. Εγώ έβλεπα όλη αυτή τη διαδικασία με ένα νύχτο και έλεγα τι τα θέλει τώρα αυτός ο άνθρωπος όλα αυτά τα πράγματα. Δεν πάει καμιά λειτουργία και αυτός ευλογημένος να φορέσει τάφια να λειτουργήσει. Και όλη αυτή την ιστορία και δώσ' το παιδό και δώσ' το από εκεί, τύλιξε τον από εδώ και τύλιξε τον από εκεί και βάρ' του κείνο το πράγμα να πατήσει και φέρ' του κείνο το... μέχρι και χτενιά του έφερα να χτενιστεί. Στο δίσκο μέσα. Την έφερε ο Ποδιάκονος και χτενιά να χτενιστεί. Τα βλέπα έτσι με πράγματι με μια περιφρόνηση και ένα νύχτο. Δίπλα μου όμως ήταν ένας ιερομόναχος, δεν θα σας πω το όνομά του γιατί ζει, και είναι ένας άγιος άνθρωπος, ο οποίος πιστεύω ότι είδε τους λογισμούς μου. Γιατί ενώ είμαστε έξω, μου λέει, ξέρεις γιατί τον κάνουν έτσι τον Πατριάρχη? Λέω, γιατί άραγε, έτσι κάνουν, του λέω, οι Ρώσοι. Μου λέει, όχι. Ο επίσκοπος, μου λέει, όταν πρόκειται να λειτουργήσει, όπως και κάθε ιερέας, πρέπει να είναι τελείως απερίσπαστος. Και όπως μου λέγει ένας χειρούργος, ο οποίος κάνει μια πολύ λεπτή εγχείρηση. Δεν ξαπολά την εγχείρηση, ψάχνει συρτάρια να βρει κουβαρίστρες και βελόνια και ψαλίδια και λεπίδες και αυτά. Έτσι, τίποτα, αλίμονα αν άφηνε τον άρρωστο και ψάχνει να βρει τα βελόνια του και τις λεπίδες του. Αλλά όπως είναι επικεντρωμένος απόλυτα στην εγχείρηση εκεί που κάνει και παίζει με τον χρόνο, αλίμονα του φύγει η προσοχή του έστω για λίγο, μπορεί να πεθάνει ο άρρωστος. Έτσι, σκεφτείτε μια εγχείρηση καρδίας ή ξέρω εγώ εγκεφάλου, τι εγχείρηση ας πούμε πολύπλοκη. Και όσοι έχουμε δει εγχειρήσεις, είτε πραγματικές είτε εικονικές, τι κάνει εκεί? Λέει έναν αριθμό, 3, 2, 1, ξέρω εγώ. Είναι εδώ ο γιατρός ο Μιχάλης, δεν ξέρω τα λόγια σωστά. Και ξέρουν οι νοσοκόμοι ότι το 1 σημαίνει το τάδι νηστέρι, το 2 σημαίνει το τάδι ψαλίδι, το 3 σημαίνει το άλλο πράγμα. Και κατευθείαν με έναν ειδικό τρόπο κάνει το χέρι του έτσι και κατευθείαν του το δίνει στο χέρι του έτσι με έναν ειδικό τρόπο που χτυπά κιόλας για να το πιάσει, μην του πέσει κάτω, όχι αφηρημένα του το δώσουν. Το δίνουν με έναν ειδικό τρόπο να το πιάσει και κατευθείαν κάνει δουλειά του. Το αφήνει και πιάνει άλλα συνέχεια. Λέει έτσι είναι αυτός που θα λειτουργήσει. Δεν πρέπει να περισπάτε, φέρτε μου το ένα, φέρτε μου το άλλο, κούμπιας με δαμέ, δεις με δαμέ, κάμε μου ξέρω εγώ χίλια πράγματα. Δεν γίνεται. Και μου λέει αυτός ο ιερομόναχος, έτσι είναι ο άνθρωπος στην πνευματική εργασία της προσευχής. Πρέπει να είναι τελείως απερίσπαστος. Τελείως απερίσπαστος. Πραγματικά πρώτη φορά το άκουσα και έτσι μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Μετά που είδαμε αυτό το φακό πλέον τον Πατριάρχη που λειτουργούσε, πραγματικά κατάλαβα πώς, τι φοβερό πράγμα είναι η Θεία Ιερουργία και πόση προσοχή πρέπει να έχει ο άνθρωπος όταν παρίσταται ενώπιον του Θεού και λειτουργεί. Και θυμήθηκα και αυτό το οποίο έχουμε στην Εκκλησία με και τα αυγά του Στρουθοκάμιλου που είχαμε και στο Άγιον Όρος, τώρα έχουμε και εδώ παντού, που τι λέει, γιατί τα έχουν εκεί. Εντάξει, για πρακτικούς λόγους θα πει κανείς. Αλλά και για ένα άλλο λόγο, διότι λέει η μυθολογία, δεν ξέρω, νομίζω δεν ισχύει στην πραγματικότητα, αλλά επίστευαν οι παλαιοί ότι ο Στρουθοκάμιλος εποάζει τα αυγά του με το βλέμμα του και έτσι βγάζει ας πούμε τα παιδάκια του, τα πουλιά τα άλλα. Εάν λέει συμβεί κάτι και του φύγει το βλέμμα από το αυγό, τότε το αυγό γίνεται κλούβιο. Γι' αυτό βάζει τα αυγά του σε έναν τόπο και πάει απέναντι και τα κοιτάζει συνέχεια, πόσες μέρες ξέρω εγώ και πόσες ώρες, μέχρι που να βγάλει τα πουλιά. Γι' αυτό τα κρεμούσα στο Άγιον Όρος, έλεγαν οι πατέρες εκεί, για να δείξουν ότι ο μοναχός, ο άνθρωπος, πρέπει συνεχώς να έχει στραμμένο το νου του, την καρδιά του στον Θεό και να μην αφήνει τίποτα να του κλέψει την καρδιά του και να την κολλήσει οπουδήποτε αλλού. Χρειάζεται λοιπόν εκεί στην πύλη της καρδιάς ένας φρουρός ώστε αυτά όλες τις εντυπώσεις, όλα αυτά που έχουμε μπροστά μας, που είμαστε μέσα στον κόσμο και έχουμε τις υποθέσεις μας και τις ευθύνες μας και τις
διακονίες μας και όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να σταθεί εκεί ένας φρουρός ακίνητος, να μην κλαπεί η καρδία μας σε τίποτα απολύτως. Ο φρουρός εκείνος είναι ο νους μας, είναι το μυαλό μας, η διάνοιά μας, είναι αυτό το οποίο οι πατέρες ονομάζουν νηπτική ενεργασία. Και όπως όταν κανείς αποκρούει κάποιον ο οποίος έρχεται, ας πούμε, να μπει σε έναν τόπο, έτσι τον αποκρούει με ξύλα, με πέτρες, με όπλα κτλ., εκείνο το οποίο είναι το κατεξοχήν όπλο που αποκρούει κανείς αυτή την είσοδο των έξωθε ρεθισμάτων μέσα στην καρδία, είναι νοερά προσευχή. Είναι αυτή η επανάληψη, η συνεχής επανάληψη του ονόματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτό το όνομα, αυτή η επανάληψη έχει τέτοια δύναμη, έχει τέτοια ενέργεια, ώστε περιφρουρεί την καρδία τόσο έντονα και τόσο δυνατά, που τίποτα δεν μπορεί να εισβάλλει μέσα στην καρδία. Αλλά κι αν εισβάλλει κάτι, αν κάτι μας φύγει και μπει μέσα στην καρδιά μας και πάει να μας εχμαλωτήσει, η καρδία μας έχει μία αυθόρμητη κίνηση που το αποβάλλει αμέσως. Όπως παραδείγματος χάρη, όταν τρώμε ένα φαγητό που είναι αειδιαστικό και δεν το καταλάβουμε ότι είναι αειδιαστικό και μπει μέσα μας και αμέσως το κάνουμε με το, αειδιάζουμε και μας πιάνει ένα γούλα και το βγάζουμε, επειδή είναι υγιές στο στομάχι και είναι υγιής η αίσθηση μας και η γεύση μας κτλ. Και το αποβγάζουμε, δεν το θέλουμε, δεν μπορούμε να το κρατήσουμε μέσα μας. Έτσι είναι και η καρδία του ανθρώπου όταν έχει αυτή την πνευματική υγεία και είναι προσεγμένη και δεν έχει εξοικειωθεί με την ακαθαρσία της αμαρτίας και των ερεθισμάτων και όλων αυτών των πραγμάτων και έχει συνηθίσει η καρδία σε αυτή την εγρήγορση, έστω και αν κάτι προς στιγμή εισβάλλει στην καρδία, αμέσως από μόνη της κινείται και το βγάζει έξω, το αποβάλλει. Γιατί? Διότι η καρδιά μας είναι πλασμένη από τον Θεό και είναι κατ' εικόνα Θεού και καθομοίωση του Θεού και δεν δέχεται αυτό που είναι αμαρτία, αυτό που είναι πάθος, αυτό που είναι διαστροφή. Από μόνος του άνθρωπος, όταν είναι στα φυσικά επίπεδα, στα φυσικά δεδομένα, το βγάζει και το πετάει. Δεν το δέχεται. Δεν μπορεί να δεχθεί αυτό που είναι αμαρτία, γιατί δεν είναι πλασμένος για αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν αυτή η προσοχή να μην μπαίνουν μέσα στο μυαλό μας σαβούρες διάφορες, βοηθά την καρδιά μας να μείνει καθαρή, έχοντας εγρήγορση, έχοντας νύψη, έχοντας νηπτική εργασία και έχοντας ως κύριον όπλο την νοερά προσευχή. Και γιατί την νοερά προσευχή και όχι οτιδήποτε άλλο? Γιατί βλέπετε, ακόμα και η νοερά προσευχή είναι διατυπωμένη τόσο σύντομη και τόσο απλή, ώστε λέγεται μονολόγιστος. Δεν έχει πολλούς λογισμούς, δεν έχει σύνθετα νοήματα, δεν έχει πολυπλοκότητα νοημάτων. Δεν καθόμαστε να παγκύρουμε τον εξάψαν μόνο, ας πούμε, για να φύγουν αυτά τα πράγματα. Και αυτό είναι ευλογία, είναι με το Πνεύμα το Άγιο γραμμένα. Αλλά η μονολόγιστος προσευχή, επειδή είναι απλή, δεν έχει σύνθετα νοήματα, είναι εύχριστος και εύκολα ο νους μας, ο οποίος είναι απλούς, επειδή είναι κατ' εικόνα του απλού Θεού και όχι σύνθετος, γι' αυτό πιάνει αυτή την ευχή και θεωρείται από τους πατέρες τελειότερη από τις ψαλμωδίες και τα νοήματα και την ποικιλία των άλλων πραγμάτων. Ευκολότερα το πιάνει ο άνθρωπος, ευκολότερα το χρησιμοποιεί και ευκολότερα καθαίρει το νου και την καρδία με τη χρήση αυτής της προσευχής, αυτής της εργασίας της πνευματικής. Αυτή λοιπόν η περιέργεια, η οποία είναι το δεύτερο αιτούμενο του Αγίου Εφραίμ, πολεμάται πράγματι με την νηστεία των αισθήσεων, με την ιεράρχηση των πραγμάτων που πρέπει να κοιτάξουμε, με το να τα αξιολογήσουμε ένα-ένα τα πράγματα στη ζωή μας, να αξιοποιήσουμε τις περιστάσεις που έχουμε μπροστά μας και στη συνέχεια να καταλάβουμε ότι εάν θέλουμε να είμαστε πράγματι επικεντρωμένοι σε αυτό που κάνουμε, που μόνον έτσι μπορούμε να έχουμε πνευματικά αποτελέσματα, τότε πρέπει να είμαστε διαθετημένοι κάποια πράγματα να τα κόψουμε. Οτιδήποτε είναι περιττόν, οτιδήποτε είναι εξέχει, οτιδήποτε είναι έξω από το ζητούμενο, εκείνο πρέπει να το κλαδέψουμε. Για να μπορέσει, όπως το δέντρο, που άμα το κλαδέψει ο άνθρωπος παίρνει δύναμη και δίνει καρπούς, για να δώσει ο άνθρωπος καρπούς πρέπει να κλαδέψει όλα τα περιττά και τα λέμαργα, για να μπορέσει ο νους να φέρει
καρπό πνευματικών. Γι' αυτό οι πατέρες εφοβήθησαν την περιέργεια. Δεν την ήθελαν. Όχι μόνο την περιέργεια από το να μαθαίνεις πολλά πράγματα, αλλά και αυτήν την περιέργεια η οποία είναι το να ασχολείσαι με όλα και με τίποτα να μην ασχολείσαι ουσιαστικό και να χάνεις την ιεράρχηση των πραγμάτων. Η νηστεία και η περίοδος της Μεγάλης Σαρακοστής μας βοηθά πάρα πολύ, γιατί μας υπενθυμίζει ότι για να μπούμε σε αυτήν την τροχιά την πνευματική πρέπει να μάθουμε να κόβουμε πράγματα, πρέπει να μάθουμε να λέμε όχι σε πράγματα τα οποία δεν μας ωφελούν, πρέπει να μάθουμε να κόβουμε το θέλημά μας. Και η νηστεία δεν είναι μόνο η νηστεία του φαγητού όπως το ξέρετε, αλλά είναι και η νηστεία των περιττών πραγμάτων. Μην τρώεις, μην προσλαμβάνεις, μην κάνεις πράγματα τα οποία είναι περιττά, διότι όλα αυτά θα τα βρεις μπροστά σου, μέσα στην καρδιά σου και θα γίνει εκεί σε ένα δωμάτιο, σε μια αποθήκη που είναι όλα μέσα πεταμένα και δεν μπορείς να βρεις άκρη. Και για να βρεις άκρη πρέπει να τα πετάξεις όλα έξω και μετά ένα-ένα δαχτυλοποιείς μέσα σου για να μπορέσεις να βρεις μια σωστή πορεία στη ζωή σου. Αυτή η περιέργεια βλάφτει πρωτίστως βέβαια την πνευματική μας ζωή, αλλά βλάφτει τις σχέσεις μας. Βλάφτει τη σχέση μας με τον Θεό Πατέρα μας, γιατί δεν μπορούμε να προσευχηθούμε όταν είμαστε περίεργοι με όλη τη σαβούρα που κουβαλούμε μέσα μας. Βλάφτει τη σχέση μας με τον εαυτό μας, γιατί δεν μπορούμε να ακούσουμε τον εαυτό μας αφού ασχολείται με όλα τα άλλα. Βλάφτει τη σχέση μας με τους γύρω μας, αφού ούτε και εκείνους μπορούμε να τους ακούσουμε, αφού δεν σιωπούμε ποτέ, όπως κάνω εγώ που δεν σιωπώ, και δεν ησυχάζουμε και είμαστε συνέχεια σε μια ομιλία και σε μια φλιαρία και στη συνέχεια χάνεται ο άνθρωπος και μετά προσπαθεί να γεμίσει τα πράγματα, να γεμίσει την ψυχή του με χίλια δύο πράγματα. Δεν είναι παράξενο ότι αυτό που λέμε διασκέδαση, έτσι να πάμε λέμε να διασκεδάσουμε, σημαίνει σκορπισμός. Τελικά διασκεδάζω σημαίνει σκορπίζομαι, γίνομαι χίλια κομμάτια. Μα όταν γίνεις χίλια κομμάτια, μετά πώς θα συναρμολογηθείς πάλι? Και ας συναρμολογηθείς, θα μείνουν εκεί τις χαρακές όλες. Αλλά το λέμε, έτσι. Λέμε ότι θα πάω να διασκεδάσω, θα πάω να γίνω χίλια κομμάτια. Να χαθώ, να μην ξέρω ποιος είμαι, να μην ξέρω τι μου γίνεται, να μην ξέρω τι γίνεται. Και κάποτε άκουσα και αυτό ότι και αυτό που λέμε να πάμε, ξέρω να διασκεδάσουμε, τι λέμε, να πάμε κάτω. Το λέμε στην Κύπρο, δεν ξέρω να το λένε στην Ελλάδα, πάτερ μου, δεν θα το λένε. Όταν λέει ο άλλος θα πάω κάτω, σημαίνει θα πάω να διασκεδάσω και μάλιστα αμαρτωλά. Και δεν λέει θα πάω πάνω, θα πάω κάτω λέει. Και πράγματι είναι κατά κυριολεξία. Κάτω πάει. Κάτω, κάτω, κάτω. Όταν λέμε θα πάω σε ένα μοναστήρι, λέμε θα πάμε πάνω. Δεν το λέμε ασυναίσθητα, δεν το καταλαβαίνουμε. Θα πάμε πάνω. Δεν λέμε θα πάμε πάνω για να διασκεδάσουμε. Θα πάμε πάνω, ξέρω εγώ, στον Κύκο, στον Μακελά κτλ. Πάμε πάνω. Έστω και αν τα μοναστήρια είναι κάτω. Αλλά όταν πάμε να διασκεδάσουμε, λέμε πάμε κάτω. Και τα κάνουμε όλα άνω κάτω. Λοιπόν, θα κάνουμε και την προσευχή μας και να πάμε, γιατί αρκετά εφλιάρισε. Λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, «Δια πολυλογίας της σιωπήν εγκομιάζομαι». Αυτό πάθαμε κι εμείς. Απλώς πριν κάνουμε την προσευχή μας, να σας υπενθυμίσω ότι πρέπει να βγούμε από αυτή την έξοδο. Και ένας-ένας, καθίστε να ακούσετε κανέναν ύμνο, και να βγουν ένας-ένας και προσοχή να μην γλιστρήσουμε ή να πάθουμε κανένα κακό. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς του φως του προσώπου σου, είναι ένα αυτό ψώμεθα φως του απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντως σου τον Αγίον Αμήν, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον ημάς αμήν. Καλό βράδυ, ο Θεός μαζί.